Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σήμερα για μας είναι μια ιδιαίτερη εκπομπή, γιατί από σήμερα ξεκινάει και το νέο μας site. Η διεύθυνση είναι www.iatros4u.gr. Το βλέπετε και στην οθόνη αυτή τη στιγμή και βλέπετε από κάτω και το email όπου μπορεί να στέλνετε ερωτήσεις, απορίες, πληροφορίες, οτιδήποτε έχει σε σχέση με την εκπομπή ή γενικότερα για θέματα υγείας, και εμείς θα σπέσουμε να απαντήσουμε όσο μπορούμε πιο υπεύθυνα, γιατί όπως έχουμε πει και το επαναλαμβάνουμε κάθε φορά, ούτε υποκαθιστούμε ούτε αντικαθιστούμε τους γιατρούς. Δεν μπορεί να γίνει ποτέ, ούτε μέσα από την τηλεόραση, ούτε μέσα από την εφημερίδα, ούτε μέσα από το ραδιόφωνο. Οι γιατροί πάντα είναι αυτοί που πρέπει να έχουν, αν θέλετε, και τον τελευταίο λόγο και τον πρώτο λόγο. Εμείς απλά προσπαθούμε να περάσουμε πληροφορίες, αν θέλετε, μερικές φορές να χτυπήσουμε το καμπανάκι, γιατί μπορεί από μια απλή πληροφορία να αποφευχθούν πολύ δυσάρεστες εξελίξεις. Λοιπόν, το email μας είναι info@iatros4u δηλαδή .gr. Και σήμερα η εκπομπή μας για μένα είναι ιδιαίτερη τιμή και για την εκπομπή, αλλά νομίζω ότι για οποιαδήποτε εκπομπή της ελληνικής τηλεόρασης θα ήταν τιμή να έχει μαζί της και φιλοξενούμενο τον κύριο Νίκο Σταυριανέα. Είδατε, είπα και λάθος το όνομα. Από τους ανθρώπους που με βοηθήσανε στις αρχές της δημοσιογραφικής μου καριέρας στον τομέα της υγείας. Κύριε Σταυριανέα, καθηγητής δερματολογίας. Κύριε Σταυριανέα, καλώς ήρθατε στο Φως στην Υγεία. Καλώς σας βρήκα, κύριε Εγνατίου. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την ευγενική πρόσκληση. Η φιλία μας, όπως πολύ σωστά αναφέρετε, είναι από παλιά. Ξέρετε πόσο σας έχω ιδιαίτερη εκτίμηση. Να είστε καλά, να είστε καλά. Και χαίρομαι πραγματικά σήμερα που είμαστε μαζί να πούμε μερικά πράγματα που είναι χρήσιμα. Ναι, που θεωρώ ότι είναι χρήσιμα, βέβαια πολύ περισσότερο εσείς. Πολλά χρόνια στον τομέα της δερματολογίας, πολλά χρόνια στα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Ξέρετε, κάποια στιγμή το μόνο που ασχολιόσασταν εσείς οι δερματολόγοι που ασχολείστε με το συγκεκριμένο τομέα ήταν το AIDS. Μόνο αυτό είχατε και κάποιες ελαφριές περιπτώσεις. Σήμερα, εκτός από το AIDS που έχει εκτοξευτεί και είμαστε πραγματικά σε οριακό σημείο, ή αν θέλετε έχουμε περάσει και το οριακό, αν κάνω λάθος πέστε μου, βλέπουμε ότι όπως μας λέτε, όπως μας μεταφέρετε εσείς που είστε ειδικοί, ότι αναβιώνουν και αν θέλετε μεγιστοποιούνται και μεγενθύνουν νοσήματα που έχουν ξεχαστεί. Που, άμα το συζητήσεις και πεις ότι ξέρεις σήμερα η σύφυλλη υπάρχει παντού, σε κοιτάνε κάποιοι και σου λέει σύφυλλη, δεν έχει ξεχαστεί αυτή η ασθένεια. Έχετε απόλυτα δίκιο και με αυτή την όμορφη εισαγωγή μου δίνετε την ευκαιρία να αναφέρω ότι πραγματικά για το AIDS σε ορισμένες ομάδες υψηλού κινδύνου, όπως χρήστες ναρκωτικών ή γυναίκες που εκδίδονται, έχει μια ραγδαία αύξηση που είναι ανησυχητική για το κοινωνικό σύνολο. Και από την άλλη μεριά να πω ότι υπάρχει και μια αντίληψη ίσως στο κοινωνικό σύνολο που δεν είναι όμως αληθινή, ότι έχουν βρεθεί και γίνεται καλά το AIDS. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Απλώς έχουμε βελτιωμένα φάρμακα για το AIDS που επιτρέπουν να είναι ένα χρόνιο νόσημα και να νοσηλεύεται και να θεραπεύεται με τα χρήσιμα αυτά φάρμακα. Αυτό λοιπόν, αν θέλετε, ο εφησυχασμός της κοινωνίας οδήγησε στο να υπάρξει, αν θέλετε, μια λιγότερη προσοχή, και η προσοχή είναι απαραίτητη για τα σεξουαλικώς μεταδόμενα νοσήματα, και έτσι, όπως πολύ σωστά τονίσατε, ξανήρθαν στο φως και στην επιφάνεια νοσήματα που είχαν ξεχαστεί, όπως είναι τα παραδοσιακά κλασικά νοσήματα, η σύφυλλη, η βελενόρια, αυτά που λέγανε παλιά λευκόριες που λέμε μη γονοκοκές ουρηθρίτιδες, και βέβαιως κυρίως τα ιογενή νοσήματα που είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για τις δυτικές κοινωνίες, όπως είναι η HPV λοιμώξεις, αυτά που λέγαμε οξυτενή κονδυλώματα παλιότερα. Τα κονδυλώματα, το πούμε πιο απλά, για να καταλάβουμε. Καλά κάνει και το λέτε σε ιατρικό όρο, αλλά να καταλαβαίνει ο κόσμος. Ο έρπιτας των γεννητικών οργάνων, που και αυτός είναι πάρα πολύ συνηθισμένος και απασχολεί πολύ τις δυτικές κοινωνίες. Βεβαίως οι υπατήτηδες και βεβαίως το AIDS, που και αυτό είναι ιογενές νόσημα. Άρα λοιπόν, τα τελευταία, συγγνώμη που σας διακόπτω, τα τελευταία δεν χαθήκανε ποτέ τελείως από την Ελλάδα. Αυτό που είναι πραγματικά εντυπωσιακό είναι η σύφυλλη και η βελενόρια. Ξέρετε τι θυμάμαι τώρα? Κάποια στιγμή σε κάποια συνέντευξη που είχατε κάνει, μας είχατε πει ότι μέχρι τώρα οι φοιτητές βλέπαν τη σύφυλλη και τη βελενόρια μόνο από φωτογραφίες και από ιστορικά δεδομένα. Δεν είχαν συναντήσει ποτέ τους ασθενή. Παρά το γεγονός ότι ήταν στο C-Group, που είναι το κατεξοχήν. Έχετε απόλυτα δίκιο που το θυμίζετε. Κάποτε εμείς οι παλιότεροι είχαμε ανησυχήσει πώς θα διδάξουμε αφροδισιολογία, πώς θα δείξουμε περιστατικά με σύφυλλη και βελενόρια που δεν βλέπαμε πια, γιατί είχαν. Δεν βλέπατε ούτε εσείς. Δεν υπήρχαν πια. Που όταν κάνουμε εμείς ειδικότητα
και κάναμε εξωτερικό ιατρείο, τουλάχιστον 2-3 σύφυλλες την ημέρα τις βλέπαμε και βλενόρες πολύ περισσότερες. Άρα αυτό υπήρχε σαν προβληματισμός, όμως τώρα έχουμε, αν θέλετε, περιστατικά που μπορούμε να δείξουμε και πάλι να διδάξουμε και βέβαια αυτό αφορά το δικό μας ρόλο, τον διδακτικό, αλλά ο κοινωνικός μας ρόλος είναι αυτό που κάνουμε σήμερα, να ενημερώσουμε τους φίλους θεατές που μας ακούνε ότι είναι υπαρκτός ο κίνδυνος και μάλιστα τα σεξουαλικά νοσήματα είναι νοσήματα που σχετίζονται με το γενετήσιο ένστικτο, το οποίο είναι το ισχυρότερο, είναι το ένστικτο που μας διαιωνίζει τη ζωή. Άρα λοιπόν θέλει και εδώ να δείξουμε την προσοχή, να έχουμε μια καλή ενημέρωση για τους κινδύνους και πώς πρέπει να προφυλαχτούμε και βέβαια όταν υπάρχουν συμπτώματα που εμείς μπορούμε να αναφέρουμε, να πάμε στο γιατρό και εκείνος ξέρει πώς θα μας εξετάσει, τι εξετάσεις θα κάνει για να διαγνώσει και να έχει μια ακριβή διάγνωση και βεβαίως εφόσον το νόσημα παίρνει θεραπεία, θα μας δώσει την κατάλληλη θεραπεία για να γίνουμε καλά. Να πω κάτι κύριε καθηγητά και αν δεν είναι έτσι διαψεύστε με. Επειδή ακούνε οι τηλεθεατές τώρα και σου λένε εντάξει αυξήθηκε το AIDS αλλά αυξήθηκε σε ανθρώπους που έχουν προβλήματα ή που είναι εκδιδόμενες γυναίκες ή που είναι γενικά ομάδες υψηλού κινδύνου ή που είναι εξαρτημένοι. Δεν είναι έτσι γιατί όταν αυξάνονται αυτές οι ομάδες αυξάνεται και ο γενικός πληθυσμός πάντα. Αυτό έχει δείξει η πορεία. Έχετε απόλυτα δίκιο. Και θα έλεγα ότι δεν θα πρέπει να υπάρχει ο εφησυχασμός ή αν θέλετε η αντίληψη πολλές φορές ότι σε μένα θα συμβεί. Ναι. Ή θα μου συμβεί με μια φορά που δεν πρόσεξα. Ναι. Πρέπει να προσέχουμε πάντα. Και είναι πολύ απλό. Ακριβώς. Ένα προφυλακτικό, τίποτα άλλο. Ακριβώς. Ένα προφυλακτικό. Ακριβώς. Δεν είναι κάτι τρομερό και ανεπανάληπτο. Ούτε πρέπει να κάνεις κάτι ιδιαίτερο. Το προφυλακτικό μπορεί να σε προφυλάξει από όλα τα νοσήματα. Και όχι όποτε το θυμάμαι, κάθε φορά, γιατί και μία φορά που μπορεί να συμβεί αυτό μπορεί να είναι η τυχερή μου, η ατυχή μου. Μπορεί να μου κοστίσει. Ξέρετε και όπως λέγατε και πριν, καλύτερα θα ήταν να μην μπορούσατε να δείξετε στους φοιτητές σας τα συμπτώματα της σύμφυλης και της βλενόριας σε πραγματικό περιστατικό παρά το γεγονός ότι ξαναεπανήλθε. Έχετε απόλυτα δίκιο. Καλύτερα ήταν να μην το ξέρουν, να μην το έχουν δει. Εμείς θα είμαστε ευτυχείς αν δεν υπήρχε κανένα σεξουαλικό μεταδόνωσμα, αν δεν υπήρχε καμία δερματώμα, θα είμαστε ευτυχείς. Παρόλο που μπορεί, όπως λέτε, οικονομικά να μην αυτό είναι λογικό, αλλά θα είμαστε γιατί δεν πάμε να είμαστε γιατροί και μας ενδιαφέρει το πώς μπορούμε να βοηθήσουμε καλύτερα τη δημόσια υγεία. Να επαναλάβω ότι το email μας είναι info@, το βλέπετε και στις οθόνες σας, ιατρός for you, 4u.gr. Εκεί μπορεί να στέλνετε ό,τι απορίες, ερωτήσεις, ό,τι πληροφορίες, άμα θέλετε να ζητήσετε, οτιδήποτε θέλετε και εμείς θα προσπαθήσουμε να σας δώσουμε τις απαντήσεις. Κύριε καθηγητά, να περάσω λίγο στη σύμφυλη που την περάσαμε ως κραυγαλαίο, το είπα στην αρχή, αλλά δεν την αναπτύξαμε. Το γεγονός ότι επανήλθε ευθύνεται βέβαια και η μετανάστευση. Σίγουρα. Γιατί δεν το είπαμε όταν πρωτοξεκίνησε όλο αυτό και που πρωτοείδατε ξανά κρούσματα σύμφυλης. Εντάξει, δεν το λέγαμε για να μην εμφανιστούμε ως ρατσιστές, αλλά κυρίως από αυτό έχει... Έχετε απόλυτα δίκιο. Επειδή υπήρχε μια τρομερή έξαρση στις πρώην ανατολικές χώρες και στις επιμέρους δημοκρατίες της Σοβιετικής Ένωσης, της πρώην Ενωμένης Σοβιετικής Ένωσης, είχαμε πραγματικά με τους οικονομικούς μετανάστες μια αύξηση των σεξουαλικώς μεταδόμενων σημάτων που ήρθαν από εκεί και βέβαιως σιγά σιγά μεταδόθηκαν. Αυτό βοήθησε, όπως λέτε, να γίνει η πρώτη αύξηση, αλλά από εκεί και πέρα και η χαλάρωση του πληθυσμού στο να προφυλάσσεται και να πιστεύει ότι δεν κινδυνεύει πια και ότι έχουν εξαλειφθεί αυτά τα νοσήματα, βοήθησε ώστε να έχουμε μια μεγαλύτερη αύξηση τα τελευταία χρόνια. Και κάτι που πρέπει να πούμε επίσης είναι ότι έχουμε και μια αύξηση τα τελευταία χρόνια και στις νεαρότερες ηλικίες. Και βεβαίως υπάρχουν είναι πάντα λόγοι. από ανησυχία σας, γιατρούς. Ακριβώς. Και υπάρχουν λόγοι που το εξηγούν αυτό, διότι οι νεότεροι πρώτον δεν είναι ίσως τόσο πολύ ενημερωμένοι, έχουν μια ιδιαίτερη, αν θέλετε, συμπεριφορά, πιστεύουν ότι είναι άτρωτοι από οτιδήποτε και όπως λέμε ότι ο νεαρός βουτάει τη μοτοσυκλέτα και πάει με 200, δηλαδή πόσο φτάνει η μηχανή του στην παραλιακή και κινδυνεύει από αυτό, το ίδιο πιστεύει ότι είναι άτρωτος και από κάθε σεξουαλικός μεταδόμενο νόσημα. Θυμάμαι ένα κριτικό νεαρό που λέει ότι εγώ έχω μπιστόλια και πυροβολώ τα μικρόβια και δεν κινδυνεύω γιατί τα πυροβολώ και τα σκοτώνω. Αλλά δεν είναι έτσι. Το έλεγε αστειευόμενος, αλλά μέσα το πίστευε κιόλας. Το πίστευε κιόλας. Ξέρετε, δεν μπορώ να δεχτώ σήμερα ότι οι νέοι δεν έχουν την πληροφόρηση. Θεωρώ ότι έχουν την πληροφόρηση. Σίγουρα έχουν πολύ καλύτερη από τη δικιά σας γενιά και αν θέλετε και η δικιά μου γενιά κάπου κοντά είναι, αλλά και από τη δικιά μου γενιά. Είναι αυτό. Θεωρούν ότι είναι άτρωτοι. Είναι και αυτό. Είναι και το νεαρό της ηλικίας επιτρέπει να υπάρχει μια περιέργεια και αν θέλετε
πολλές φορές υπάρχουν περισσότεροι ερωτικοί σύντροφοι, ιδίως στις νεαρές κοπέλες που θα αποκτήσουν εμπειρίες και την περιέργεια γύρω από όλο αυτό το γενετήσιο, αν θέλετε, στοιχείο. Και βεβαίως. Και στα αγόρια, δεν είναι. Ακριβώς, και στα αγόρια και στα κορίτσια. Και βεβαίως. Όσο και να είναι πιο εύκολα τα πράγματα στα αγόρια. Παραδείγματος χάρη ότι είναι ανοριμότερη το γενετικό σύστημα από πλευράς ανοσολογικής απάντησης. Και βεβαίως υπάρχουν και άλλα τα χειρότερα που θα πρέπει να προσέξουμε ιδιαίτερως από όποιο μετερίζει και να είμαστε, ότι έχει βρεθεί ότι αν υπάρχουν δυσκολίες κοινωνικο-οικονομικές, όπως και στην εποχή που ζούμε, αναβιώνουν τα σεξουαλικώς νοσήματα όπως και τα ναρκωτικά. Και πάνε πακέτο καμιά φορά αυτά, γιατί το να είναι υπό την επίρρεια ναρκωτικών ή μέθη στο παιδί, λιγάκι χαλαρώνει και να ξέρει μικρά πράγματα. Δεν μπορεί να τα θυμηθεί. Τελείως χαλαρώνει. Όχι. Δεν θέλει να το θυμηθεί, δεν είναι θέμα να το θυμηθεί. Θεωρώ ότι. Δεν μπορεί να ελέγξει τον εαυτό του. Δεν μπορεί να ελέγξει τον εαυτό του. Και βεβαίως, μια και δεν ζούμε και σε κοινωνίες αγγέλων, υπάρχει και η παιδική πορνεία, υπάρχει η σεξουαλική κακοποίηση, υπάρχουν πράγματα που εμείς οι γιατροί τα ζούμε και δεν μπορούμε να τα πιστέψουμε ότι πράγματι συμβαίνουν. Καλό είναι να μην τα μεταφέρουμε καν στην τηλεόραση. Τώρα είναι δυνατόν να βάζεις ένα παιδάκι να εκπορνεύεται. Απίθανα πράγματα. Εγκληματίες αυτοί που κάνουν τέτοια πράγματα ή σκέφτονται έτσι. Αυτά είναι τα χειρότερα εγκλήματα. Να ρωτήσω κάτι, κύριε καθηγητά. Η σύφυλλη, τι συμπτώματα έχει, έχει κάποια συμπτώματα έντονα? Βεβαίως. Τα σεξουαλικά νοσήματα τα χωρίζουμε σε 3 μεγάλες κατηγορίες. Αυτά που έχουν έκρηση από την ουρίθρα, και εννοώ τη ουρίθρα του άντρα, γιατί στη γυναίκα πολλές φορές δεν υπάρχει ιδιαίτερη έκρηση και μπορεί να μην καταλάβει η γυναίκα ότι έχει βλενόρια ή αυτά που λέμε λευκόρια, μίγωνο και ουριθρική χλαμιδιακή λίμωξη. Ενώ στον άντρα είναι εμφανές γιατί υπάρχει μια έκρηση από την ουρίθρα. Η δεύτερη κατηγορία είναι τα σεξουαλικώς νοσήματα που χαρακτηρίζονται από ελκώσεις στα γεννητικά όργανα, και εκεί ανήκει η σύφυλλη, θα λέγαμε ο κυριότερος εκπρόσωπος, που ξεκινεί με μια πληγή στα γεννητικά όργανα, είτε του άντρα είτε της γυναίκας, ή στην περιοχή που γίνει ο νεοφθαλμισμός του μικροβίου, που λέει το χράς πυροχέτη, και γίνεται μια πληγή, μια διάβρωση, έλκωση, όπως λέμε το συμφυλλιδικό έλκος, το οποίο εμφανίζεται περίπου 3 εβδομάδες μετά την ύποπτη επαφή. Είναι λοιπόν μια έλκωση η οποία έχει ένα χρώμα σαν μυϊκή σάρκα, κόκκινο, και βγάζει έναν ορό, ο οποίος ορός είναι πολύ μολυσματικός και στη φάση αυτή μπορεί να κολλήσει εύκολα το ένα άτομο το άλλο άτομο. Αν αυτό δεν το καταλάβει ο άρρωστος που το έχει, το συμφυλλιδικό έλκος από μόνο του περνάει σε μερικές εβδομάδες, 1-2 μήνες, χωρίς να αφήνει καμία ουλή. Δεν φαίνεται τίποτα. Ωστόσο είσαι φορέας, η νόσος προχωράει και μετά γεμίζει το σώμα με εξανθήματα, το δεύτερο στάδιο, με εξανθήματα τα οποία μιμούνται οποιαδήποτε δερματοπάθεια. Οι παλιοί Γάλλοι κλινικοί λέγανε η σύφυλλη στο δεύτερο στάδιο είναι μεγάλη ηθοποιός που μπορεί να υποδηθεί και τη σύφυλλη, μπορεί να την ψωρίαση, μπορεί να υποδηθεί το λιχίνα, μπορεί να υποδηθεί τον ερυθυματώδη. Όλα. Η Σάρα Μπερνάρ λέγανε οι παλιοί, που ήταν μια πολύ καλή κλασική ηθοποιός που μπορεί να υποδηθεί κάθε ρόλο. Έτσι λοιπόν η σύφυλλη στο δεύτερο στάδιο κάνει μια ποικιλία εξανθημάτων που ξεκινάνε με κυλιδώδη εξανθήματα, σαν ένα φαρμακευτικό εξάνθημα, σαν μια αλλεργία, χωρίς να έχουν ενοχλήματα άλλα, αλλά μπορεί να προσβάλλει και άλλα όργανα. Γιατί είναι μια συστηματική νόσος. Μπορεί να κάνει ύκτερο το άτομο, μπορεί να κάνει μια νεφρίτιδα, μπορεί να έχει προβλήματα από τα οστά του, να πονάνε τα οστά του, μπορεί να έχει 1002 εκδηλώσεις και από το γενικό, αν θέλετε, από το άλλο γενικό σύστημα. Στη φάση αυτή, βέβαια, ο ειδικός μπορεί να διαγνώσει. Το καταλαβαίνει. Γι' αυτό, όταν έχουμε εξανθήματα, θα πάμε στον γιατρό και εκείνος θα μας βάλει τη διάγνωση. Μετά μεσολαβεί ένα στάδιο μηνών ή και ετών που η σύφυλλη δεν βγάζει τίποτα. Είναι σε λανθάνωσα, όπως λέμε, κατάσταση. Υπάρχουν περιπτώσεις που δεν έχουν φτάσει στο γιατρό ακόμα και όταν έχουν φτάσει στη λανθάνωσα κατάσταση. Έτσι δεν είναι? Λένε αφήστε το ξεπεράσει, ξεπέρασε το πρόβλημα που έχει στα γεννητικά της όργανα, έφτασε στα όποια εξανθήματα. Δεν έχει πάει στον γιατρό παρά το γεγονός ότι έχει τις ενδείξεις εκείνες. Και φτάνει στη λανθάνωσα κατάσταση. Στη λανθάνωσα κατάσταση που για χρόνους πια η σύφυλλη δεν εμφανίζει τίποτα νοσή, όμως το άτομο έχει την αρρώστια και τότε φαίνεται με ειδικές εξετάσεις που λέμε ορολογικές εξετάσεις που μπορούμε να ανιχνεύσουμε την αρρώστια αυτή. Ένα άλλο πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι στην εποχή μας γίνεται αλόγιστη χρήση αντιβιωτικών. Αν λοιπόν την περίοδο που εποάζει ένα άτομο και ετοιμάζει να κάνει το συμφυλλιδικό έλκος, την πρώτη εκδήλωση του πρώτου σταδίου, πονάει το δόντι του ή το αυτί του και πάρει αντιβιωτικό, καλύπτει την εικόνα. Μιλάμε για ακέφαλη σύφυλλη, που δεν εμφανίζει καμία εκδήλωση, δεν πάβει όμως το αντιβιωτικό να μην είναι ικανό να θεραπεύσει την νόσο και η νόσος προχωράει πάλι και συγγεί και μπορεί να περάσει απαρατήρητη. Εκεί είναι ακόμα χειρότερα πράγματα. Γιατί δεν έχει μπορεί να ούτε τα πρώτα συμπτώματα. Ακριβώς. Μπορεί να προχωρήσει τόσο πολύ που να φτάσει σε αυτές τις άλλες εκδηλώσεις που λέμε νευροσύφυλλη, δηλαδή προσβολή του κεντρικού νευρικού συστήματος ή προσβολή του καρδιαγγειακού συστήματος, να έχει ανέβρισμα της αορτής και να κινδυνεύει η ζωή του ή να πάθει
μια κεντρική, αν θέλετε, νόσηση του κεντρικού νευρικού και να νομίζει ότι είναι ο Μέγας Ναπολέον ή ο βασιλιάς της Αγγλίας κλπ. Φτάνουμε σε ακραία ψυχιατρικές. Δεν είναι απίθανες όμως, αν δεν το προλάβεις. Μην θεωρήσετε ότι είναι απίθανες. Και να πω κάτι. Οποιαδήποτε πληροφορία θέλετε, μπαίνετε και στο www.iatrosforyou.gr. Το επαναλαμβάνω. Και βλέπετε και το email από κάτω για ερωτήματα ή απορίες. Δεν είναι απίθανο. Δεν είναι απίθανο. Δεν είναι απίθανο. Τίποτα δεν είναι απίθανο. Βέβαια, αν την βρούμε στα αρχικά στάδια ή έστω στο δευτερεύον στάδιο. Με ένα τσίπ με μια ένεση γίνεται καλά. Ένα παράγωγο πενικυλίνης που λέγεται βεζανθινική, με ένα τσίπημα γίνεται τελείως καλά. Όταν έχει φτάσει στην λανθασμένη στην μορφή που δεν φαίνεται και τότε πάλι. Πάλι γίνεται καλά με 2-3 τσιμπήματα. Ωστόσο, μέχρι εκείνη τη στιγμή μπορεί να έχει μεταδώσει το νόσημα. Μπράβο. Να έχει μεταδώσει το νόσημα χωρίς να το ξέρει. Αν μάλιστα είναι και έχει, όπως λέμε, πάρει αντιβιωτικό και έχει καλυφθεί νόσος και δεν ξέρει και εκείνος και δεν πάει στο γιατρό. Ψευδοκαλυφθεί. Ακριβώς, ψευδοκαλυφθεί, τότε μπορεί να είναι μεταδοτικός και να κοστίσει και σε άλλους. Και σε ό,τι αφορά τη βλενόρια. Η βλενόρια έχει το χαρακτηριστικό ότι υπάρχει μια έκρηση από την ουρήθρα. Μια εβδομάδα ή 3 μέρες μέχρι μια εβδομάδα από την ύποπτη επαφή που κολλάει το άτομο, εμφανίζεται μια. Καταλαβαίνει κάτι την ώρα της επαφής, καταλαβαίνει όχι, κάτι. Τίποτα, δεν καταλαβαίνει τίποτα. κάτι. Αλλά λίγες μέρες μετά αρχίζει και η ουρήθρα του βγάζει ένα υγρό το οποίο είναι ποιώδες, κυτρινοπράσινο, σαν πίον και πονάει πάρα πολύ. Οι παλιοί Γάλλοι κλινικοί πάλι λέγανε ότι του φαίνεται σαν να ουρίξει ραφάκια. Είναι έντονη η ενόχληση. Είναι... Και σαν κάψιμο έντονο. Ακριβώς. Οπότε πάει στον γιατρό, το βλέπει ο γιατρός, κάνει την εξέταση μικροβιολογική και αποδεικνύει ότι είναι το μικρόβιο γονόκοκκος που πάνε τη βλενόρια, κάνει θεραπεία και γίνεται καλά. Οι άλλες, οι ουρηθρίτιδες που δεν οφείλονται στο γονόκοκκο, που δεν είναι βλενόρια, τις λέμε με μια λέξη μη γονοκοκκικές. Και αυτές κυρίως οφείλονται στα χλαμίδια. Εδώ η έκρηση, η νόσος αρχίζει 1 με 3 εβδομάδες μετά την ύποπτη επαφή και υπάρχει μια πολύ λίγη έκρηση, ορώδης, η οποία είναι πιο εμφανής όταν κάνει απόμειξη το πρωί στο πέος και βγάζει μια έκρηση. Τώρα, για τη γυναίκα, όπως είπαμε προηγουμένως, και η βλενόρια και οι χλαμιδιακές λοιμώξεις μπορεί να περνάνε τελείως απαρατήρητες. Δηλαδή δεν έχει καμία ενόχληση. Μπορεί να έχει λίγα υγρά, αλλά μπορεί να μην έχει και καθόλου. Και να μην ξέρει ότι έχει τη γονοκοκκική, ότι έχει βλενόρια ή ότι έχει χλαμιδιακή λίμωξη, με δυσάρεστες συνέπειες, οι οποίες μπορούμε να τις αναφέρουμε, μπορεί να είναι πολύ δυσάρεστες, να φτάνουν στη στήρωση στον άντρα και στη γυναίκα, αν δεν το καταλάβει και πάει στον γιατρό. Και όχι μόνο αυτό, αλλά προβλήματα στην εγκυμοσύνη, έκτοπη εγκυμοσύνη, να κάνει προόρυξη. Εκεί δεν φτάνει το τσίπημα, το απλό τσίπημα, όπως το είπατε έτσι εύγλωτα, ότι θα θεραπευτεί με ένα απλό τσίπημα, γιατί εκεί θα έχει πλέον το πράγμα σοβαρέψει πάρα πολύ. Ακριβώς. Μπορεί να έχουμε επιπλοκές από άλλα εσωτερικά όργανα του εσωγεννητικού συστήματος και του άντρα και της γυναίκας και να έχουμε σοβαρές επιπλοκές τόσο για το παιδί όταν η γυναίκα κυοφορεί και δεν το ξέρει, έχει χλαμιδιακή λίμωξη, όσο βεβαίως και ο άντρας που μπορεί να οδηγήσει και στην αντρική και στη γυναική εστήρωση και είναι ένα μεγάλο πρόβλημα στην εποχή μας, όπως ξέρετε, το ζευγάρι να μπορεί να κάνει παιδί. Να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει περίπτωση δηλαδή να πάει μια γυναίκα που οι περισσότερες γυναίκες πάνε τακτικά στον γυναικολόγο τους, τουλάχιστον 1 φορά το χρόνο, αν όχι 1 φορά το εξάμηνο, και ο γυναικολόγος να μην δει αυτή την οποιαδήποτε διαφοροποίηση, γιατί εκείνη τη στιγμή δεν θα έχει ούτε εκροή χρόνων κάποιων παράξεων ή δεν θα είναι στη φάση του ελκώδους να έχει δημιουργήσει αυτό. Έχει τα απόλυτα δίκιο, γιατί μπορεί καμιά φορά να αποκαλυφθεί ότι η γυναίκα έχει χλαμιδιακή λίμωξη ή ότι έχει βλενόρια από τον ερωτικό σύντροφο. Γιατί ένα ερωτικό σύντροφο και εκείνος παρουσιάσει μετά την επαφή, μετά 3, 4, 5 μέρες, 1 εβδομάδα, την έκρηση αυτή. Το συζητάμε, λέει, γυναίκα, πήγα εγώ στο γιατρό και μου είπε ότι έχω βλενόρια ή ότι έχω χλαμιδιακή λίμωξη. Πρέπει και εσύ να κάνεις εξέταση, οπότε κάνουμε τις ειδικές εξετάσεις και μπαίνουν και 2 σε θεραπεία. Και πρέπει δηλαδή από τον άντρα το βρίσκουμε και οδηγείται και η γυναίκα στον άντρα είναι πολύ πιο εμφανή τα πράγματα, ενώ στη γυναίκα μπορεί να είναι τελείως κρυφά και να είναι, όπως λέμε, έτσι, όπως είπατε, λανθάνουσα η μόλυνση. Το ίδιο ισχύει για το στοματοφάριο. Ξέρετε, μπορεί να έχουμε, γιατί εκτός από την κλασική οδό. Θα με συγχωρέσετε να πω κάτι. Παρακαλώ. Δεν κολλάς από τον αέρα. Να είμαστε ξεκάθαροι. Από τον αέρα δεν κολλάς. Και επειδή έχω ακούσει και δικαιολογίες, φαντάζομαι ότι τις έχετε ακούσει κι εσείς, ότι πήγε σε κάποια τουαλέτα και κόλλησε. Καμιά φορά πρέπει να τα πούμε κι εμείς, ώστε να μην διαταράξουμε τη γαλήνη του ζευγαριού. Ναι, αλλά να είμαστε ξεκάθαροι. Είναι εξαιρετικά απίθανη αυτή η τρόπη μετάδοσης. Έχω ακούσει απίστευτα πράγματα. Από την πισίνα μέχρι την τουαλέτα, μέχρι και κάθισμα απλό, μια απλή καρέκλα. Ότι κάθισαν και από εκεί κόλλησαν. Τα λέτε κι εσείς οι γιατροί συνήθως για κοινωνικούς λόγους. Απολύτως. Τι να κάνετε. Απολύτως δίκιο έχετε. Ο μόνος τρόπος μετάδοσης, ή αν θέλετε
κατά 99% περιπτώσεων είναι από ερωτική επαφή. Τα οποία όλα αυτά θα μπορούσαν να έχουν γλιτώσει απλά με τη χρήση του προφυλακτικού. Αν υπήρχε η σωστή προφύλαξη. Ακόμη και το προφυλακτικό πρέπει να χρησιμοποιείται σωστά. Εντάξει. Μην αρχίσουμε να δείχνουμε. Κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι, σε κάποια συνέντευξη ήταν πάλι, δείχνανε πώς έπρεπε να χρησιμοποιήσει το προφυλακτικό, πώς να το πιάσει. Μην αρχίσουμε να λέμε τέτοια, δεν είναι το ζήτημα μας εδώ. Άρα λοιπόν η δεύτερη κατηγορία σεξουαλικών είναι αυτά που έχουμε έκρηση από την ουρίθρα και η οποία είναι πολύ πιο εμφανή στον άντρα και λιγότερο στη γυναίκα. Και όπως οι χλαδνικές λοιμώξεις που είναι το πιο συνηθισμένο νόσημα για τις δυτικές κοινωνίες, έχει δυσάρεστες επιπτώσεις και στη γυναίκα και στον άντρα αν δεν διαγνωστεί έγκαιρα και δεν γίνει η σωστή θεραπεία. Η άλλη κατηγορία. Απαραίτητη έγκυρη διάγνωση, γιατί μπορεί να θεραπευτεί ακόμα και αργότερα. Ακριβώς. Αλλά μπορεί να έχει κάνει επιπλοκές. Θα έχει κάνει επιπλοκές και θα είναι και επιπλοκές που δεν γυρνάνε πίσω. Μία από αυτή είναι και η στηρότητα. Ακριβώς. Και μπορεί να έχει και πρόβλημα η γυναίκα, αν δεν το ξέρει και τεκνοποιήσει, να μολύνει και το παιδί ακόμα. Την ώρα του τοκετού. Ναι. Αν έχει μια χλαδική νόσηση δεν το ξέρει. Ναι. Καταλάβατε. Σας έχω διακόψει ήδη αρκετές φορές, απλά το λέω. Όχι, για να ξεκαθαρίσω τονίζω κάποια πράγματα. Πολύ σωστά αν κάνετε. και τα λέτε με πολύ απλό τρόπο, πολύ εύκολα τα πάντα. Και δεν είναι και η πιο εύκολη συζήτηση. Η συνεργασία όμως είναι καλύτερη. Εντάξει. Και εσείς, σαν εκπρόσωπος των media που ξέρετε πάρα πολύ καλά ποια πράγματα πρέπει να τονιστούν, ιδιαίτερα τονίζετε και αυτό μένει περισσότερο. Ναι, γιατί καλό είναι. Στο θεατή μας. Βέβαια, έκανε ένα κακό. Είπα ότι δεν κολλάς, δεν μολύνεσαι, όπως θέλει από οτιδήποτε άλλο. Τέλος πάντων, θα δούμε. Ελπίζω να μην είναι τόσο πολύ κακό, αλλά συνήθως το κρατάνε στο μυαλό τους. Κάτι τέτοια τα κρατάνε. Η τρίτη κατηγορία είναι η κατηγορία που έχουμε εκβλαστήσεις πάνω στα γεννητικά όργανα, στα έξω γεννητικά όργανα ή στον τράχυλο της μύτας που δεν φαίνεται, με το κολοποσκόπιο φαίνεται. Αυτά που λέγαμε παλιά κονδυλώματα ή αυτά που λέμε τώρα HPV λίμωξη, τα νοσήματα που οφείλονται στους ιούς που κάνουν θυλωματώδεις, όπως λέμε εκβλαστήσεις και υπερπλασίες. Στην περίπτωση αυτή πάλι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα ότι θα πρέπει να θεραπεύονται οι παθήσεις αυτές, γιατί και υπάρχει μια μεγάλη σειρά από ιών, γονοτύπων ή αν θέλετε κατηγοριών των εαυτών, που σχετίζονται με την καρκινογένεση του καρκίνου του τραχύλου της μύτας. Και όχι μόνο. Το 50% αφορούν τον καρκίνο του τραχύλου της μύτας, αλλά σχετίζονται επίσης με τον καρκίνο του εδίου, με τον καρκίνο του κόλπου, με τον καρκίνο του πέους, με τον καρκίνο του προκτού και κυρίως με τον καρκίνο του στόματος. Άρα λοιπόν είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο αυτή. Ανοίξατε πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Πιάστε και λίγο νερό, μην σας πνίξουμε. Ευχαριστώ πολύ. Αλλά μας είπατε 7 καρκίνους. Έτσι είναι. Τους οποίους, όχι, σαφώς έτσι είναι, δεν το λέτε έτσι τυχαία. Αλλά τους οποίους προσπαθούμε να μην τους ξέρουμε ή δεν τους ξέρουμε ή δεν τους ακούμε. Έχω αφήσει για το τέλος, και επειδή είπατε τους καρκίνους, αφού ολοκληρώσετε, να πούμε λίγο και τα εμβόλια. Γιατί εδώ έχει κάνει πρόοδος η επιστήμη, πολύ πρόοδος. Το αφήνω για να κλείσουμε με αυτό. Προσπαθώ να κλείσω όσο πιο αισιόδοξα γίνεται. Να επαναλάβω ότι το site μας είναι iatros4u. Το βλέπετε πάνω στην οθόνη. www.iatros4u.gr και το email μας είναι info@iatros4u.gr. Στο site μας βρίσκεται πληροφορίες παραπάνω από αυτά που μπορούμε να μας επιτρέπει ο τηλεοπτικός χρόνος να συζητήσουμε εδώ πέρα. Και στο email μπορεί να στέλνετε απορίες, πληροφορίες, υποδείξεις, ό,τι θεωρεί ο καθένας. Σας ξαναλέω και το επαναλαμβάνω μονότονα, μπορεί να έχω γίνει μονότονος γιατί μου το έχουν πει, με έχουν συναντήσει, μη μας το λες, το ξέρουμε. Δεν υποκαθιστούμε και δεν αντικαθιστούμε τους γιατρούς. Ποτέ. Ποτέ. Μόνο πληροφορίες μπορούμε να προσπαθούμε να παρέχουμε, γιατί η πληροφορία πολλές φορές είναι πολύ μεγάλο όπλο, δίνει δύναμη στην πρόληψη. Και πολλές φορές η υγεία μας διασφαλίζεται ή αν θέλετε θωρακίζεται από την πρόληψη. Τέλος το διάλειμμα, ξαναγυρνάω σε εσάς. Βεβαίως. Είπαμε για όλη αυτή τη σειρά των καρκίνων και μπορώ να σας φέρω ποσοστά που έχουν βρεθεί αυτοί οι ογκογόνοι, ας πούμε για τον καρκίνο της γλώσσας, ανεβρίσκονται σε ποσοστό 90%, που είναι πολύ ψηλό ποσοστό. Για τον καρκίνο του εδίου σε ποσοστό 40%. Για τον καρκίνο, πολύ μεγάλα ποσοστά. Για τον καρκίνο του κόλπου 70%. Και όχι μόνο αυτό, αλλά έχουν και εμπορικές μελέτες που βλέπουν ότι ο ιός αυτός συμμετέχει στην όλη διαδικασία της καρκινογένεσης. Και όχι μόνο αυτό, θα έλεγα ότι οι ιοί αυτοί, ιδίως και σε νέες ηλικίες δυτικών, αν θέλετε, θηλαίων ατόμων, που αφορά τον καρκίνο του τραχύλου της μύτας, μπορεί να ξεκινήσουν σαν
αυτό που λέμε ενδοεπιθυλιακές, αν θέλετε, δυσπλασίες, τύπου 2 ή 3, που μπορεί να προκύψουν μέσα σε λίγους μήνες από τη μόλις με τον ιό αυτό και να οδηγηθούν σε καρκίνο πραγματικού τραχύλου της μήτρας μέσα σε 2-3 χρόνια. Πολύ γλίγορα. Αυτό δηλαδή. έχουμε καταλήξει ότι έρχεται μέσα από την ερωτική συνέβρεση. Ο κυριότερος τρόπος είναι αυτός. Βεβαίως δεν είναι ο απόλυτος, όπως λέγατε και εσείς προηγουμένως, γιατί έχουμε δει άτομα τα οποία να έχουν παραδείγματος χάρη μυρμικές στα χέρια, μικρά παιδιά, και να έχουν μολυθεί και να έχουν κάνει. Αλλά επειδή έχουμε την ικανότητα εμείς τώρα πια με τις κυτταρολογικές εξετάσεις και τις ειδικές τεχνικές να μπορούμε να διαγιγνώσουμε ποιος γενότυπος του ιού είναι, μπορούμε να απομονώσουμε ποιοι είναι οι ογκογόνοι ιοί, και μιλάμε για τους ογκογόνιους ιούς 16-18, που όπως πολύ σωστά το είπατε, μπορεί να προληφθούν κάνοντας αυτά τα εμβόλια, που είναι μια μεγάλη πρόοδος της επιστήμης. Προτού το άτομο, και το αγόρι και το κορίτσι, να ξεκινήσει σεξουαλική ζωή, κάνει αυτά τα εμβόλια και προφυλάσσεται τουλάχιστον από τα 2 βασικά στελέχη των γενοτυπικών κακοήθων, αν θέλετε, τέτοιων ιών, που είναι ο 16 και ο 18, που ενέχουν για τις περισσότερες κακοήθειες τόσο του τραχύλου της μήτρας, τόσο του κόλπου, τόσο του εδίου, τόσο του πέους, όσο και του στοματικού καρκίνου, που είναι πολύ σημαντικός, και μιλάμε για 350.000 θανάτους από στοματικό καρκίνο και 650.000 σε όλη την Ευρώπη. Σε όλη την Ευρώπη. Όχι για την Ελλάδα, όχι για την Ελλάδα. Να κλείσω λίγο με τα εμβόλια. Σε ποια ηλικία το κάνει το εμβόλιο? Συνήθως στην εφηβεία. Το κάνει και το αγόρι και το κορίτσι. Στην εφηβεία, προτού να ξεκινήσουν τη σεξουαλική του ζωή. Αυτό είναι το καλύτερο. Βεβαίως έχει βρεθεί και έχουν γίνει και μελέτες που ακόμη και ένα άτομο που έχει ήδη τον ιό μπορεί να έχει ένα, αν θέλετε, καλό όφελος από τη χρήση του εμβολίου. Αλλά το πιο σωστό είναι να γίνει προτού να ξεκινήσει η σεξουαλική ζωή, και για μια δεκαετία έχουμε μια καλή, αν θέλετε, νοσολογική λειτουργία μέσω του εμβολίου, που αποτρέπει τη μόλυνση με αυτά κυρίως τα επικίνδυνα στελέχη, το 16 και το 18, το διδύναμο και το τετράδυμο, ακόμη και από τους ιούς που κάνουν και τα οξυνή κορδιλώματα. Έχουμε μια καλή προστασία, και είναι κάτι που θα πρέπει και οι γονείς να το φροντίσουν να κάνουν στα παιδιά τους προτού να ξεκινήσουν σεξουαλική τη ζωή. Επειδή πολλές φορές τα παιδιά τους, αυτή η ηλικία είναι περίπου στα 15, 16, 17, εκεί γύρω. Καλά, στα 17 μπορεί και να το πούνε, ή αν θέλετε να έχουν μια επαφή και μια ενημέρωση προς τους γονείς. Όταν είναι στα 15 ή στα 15,5 και μπορεί να έχουν ξεκινήσει τη σεξουαλική του ζωή και μη σας φαίνεται απίθανο, οι έρευνες δείχνουν ότι ένα μεγάλο ποσοστό κοριτσιών ξεκινάει τη σεξουαλική του ζωή από τα 12 ή από τα 12,5 και κάπου εκεί γύρω και τα αγόρια. Και δεν αφορά κάποιες απίθανες περιπτώσεις, αφορά τις κόρες όλων μας. Πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι σε αυτό, και καλό είναι να μιλάμε με τις κόρες μας, όλοι μας, γιατί δεν αφορά την οικογένεια του αλλού. Σε περίπτωση που το παιδί, λοιπόν, για να κλείσουμε αυτό, δεν πει στον πατέρα του, στη μητέρα του, θα τον πάει να κάνει το εμβόλιο, ότι έχει σεξουαλική δραστηριότητα, έχει ξεκινήσει σεξουαλική δραστηριότητα. Αν δεν έχει μολυθεί με τον ιό αυτό, πάλι. Ακόμα και να έχει μολυθεί, όμως δεν παθαίνει κακό. Μολυθεί, όχι. Πάντα ωφελημένο θα είναι. Και ήδη οι πρώτες επιδημιολογικές μελέτες που έχουν ξεκινήσει και για αγόρια και για κορίτσια από την Αυστραλία δείχνουν πάρα πολύ σημαντική, αν θέλετε, βελτίωση και μείωση των καρκίνων του τραχύλου της μύτρας και των άλλων καρκίνων που σας είπα στους πληθυσμούς που ήδη λίγα χρόνια παρακολουθούν. Επειδή γίνει πολλή συζήτηση, δηλαδή, εσείς ανεπιφύλακτα προτείνετε να γίνεται αυτό το εμβόλιο? Απολύτως. Επειδή γινόταν πολλή συζήτηση και εσείς κάνατε τη συζήτηση, ήσασταν από αυτούς που συζητάγατε, δεν ήσασταν καθολικοί ή απόλυτοι στο το αν πρέπει να γίνεται ή όχι. Γινόταν μια ολόκληρη συζήτηση. Είμαστε απόλυτοι σε αυτό ακριβώς σήμερα. Λοιπόν, κύριε Σταυρένα, σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικές οι πληροφορίες. Δεν είναι το αν είναι τιμητικό να είστε μαζί μας εδώ. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό, και αυτό είναι τιμητικό, ότι δίνετε πληροφορίες με πολύ απλό τρόπο για πολύ σοβαρά θέματα. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά, κύριε Ιγνατίου, για την τιμητική αυτή πρόσκληση που μου έδωσε την ευκαιρία να μιλήσω με ένα φίλο. Έτσι σας το λέω πάντα. Να είστε καλά. Και βεβαίως να πω ευχαριστώ πολύ, γιατί με τον τρόπο που ακριβώς εσείς διανθίζετε την όλη συζήτηση προκύπτανε πολύ χρήσιμα, αν θέλετε, μηνύματα που έπρεπε να περάσουν στους θέτες. Να είστε καλά. Να ευχαριστήσω και εσάς. Να σας θυμίσω και πάλι ότι η σημερινή εκπομπή για μας είναι ιδιαίτερη. Το ξαναλέω, όπως το είπα στην αρχή. Ξεκίνησε το site μας www.iatros4u.gr. Μπορείτε να πάρετε πάρα πολλές πληροφορίες για όλα τα θέματα που ασχολείται η εκπομπή, αλλά και για πολύ περισσότερα.
Το email μας είναι info@iatros4u.gr, info@iatros4u.gr. Πληροφορίες, ερωτήσεις, υποδείξεις και ό,τι μπορούμε θα σας δίνουμε τις απαντήσεις που μπορούμε, γιατί πολλές φορές υπάρχουν ερωτήματα που μας θέτετε και δεν έχουμε τη δυνατότητα, γιατί δεν πρέπει να απαντηθούν μέσα από μια τηλεοπτική εκπομπή ή μέσα από μια ραδιοφωνική εκπομπή. Θα ήταν λάθος. Σε αυτές τις περιπτώσεις θα πρέπει να πάτε στο γιατρό. Να είστε καλά, ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και σήμερα στο Φως στην Υγεία.